την κυριαρχία της τεχνητής νοημοσύνης, τις καταιγιστικές αλλαγές στον κόσμο αλλά και στην εργασία, ο σύγχρονος ηγέτης έχει χάσει τις προηγούμενες σταθερές στο ρόλο του. Για να μπορέσει να ανταπεξέλθει, καλείται να επαναπροσδιορίσει τον εαυτό του με νέες ικανότητες και εργαλεία. Στην Treasure Lab δουλεύουμε με ηγέτες τα τελευταία 15 χρόνια και σχεδιάζουμε πρακτικά προγράμματα που δίνουν λύσεις.